Περνάμε στο τρίτο project που είναι η έκδοση του ηλεκτρονικού μας περιοδικού. Μέχρι τώρα βγάζαμε και εφημερίδες, δυστυχώναμε κιόλας. Τώρα λόγω έλλειψης τελειωμάτων άφηκε η απόφαση για ηλεκτρονικό περιοδικό. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιάννης Κωνσταντίδης, εκπαιδευτής του πληροφορικού γραμματισμού, στη συνεργασία με την εκπαιδεύτρια του αγγλικού γραμματισμού, την κυρία Υφασματοπόλη Κατερίνα. Μία ομάδα μαθητών που αποτελούνται από τις δύο τάξεις, της πρώτης και της δευτέρας, έχουμε δημιουργήσει ένα περιοδικό το οποίο είναι αφιερωμένο στα 10 χρόνια λειτουργίας του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας ΕΡΟ και φυσικά του παρακτήματός μας στην Ροδόπολη. Οι μαθητές ανέτρεξαν στο αρχαϊκό υλικό του σχολείου, βρήκαν κάποιες φωτογραφίες που θεώρησαν ότι είναι αρκετά σημαντικές, πήραν κάποια κείμενα, κάναν τη διαμόρφωση και δημιούργησαν ένα περιοδικό το οποίο θα σας παρουσιάσουμε ευθύς αμέσως. Η δική μας ομάδα δημιούργησε ένα ηλεκτρονικό περιοδικό αφιερωμένο στα 10 χρόνια λειτουργίας του ΔΕΣΕΡΟ, του παραρτήματο. Θέλοντας να κάνουμε μια σύντομη αναδρομή στην μέχρι τώρα πορεία του σχολείου, ανατρέξαμε στο πλούσιο ηλεκτρονικό αλλά και έντυπο αρχείο που μας παραχώρησε ευγενικά ο διευθυντής του σχολείου, ο κ. Γιάννης Τολβέλης. Μιλήσαμε με τον πρώτο διευθυντή, τον κ. Σωτελιάδη, με το προσωπικό του σχολείου και με πολλούς εκπαιδευόμενους. Φυσικά ήταν αδύνατο να χωρέσουν σε ένα ηλεκτρονικό περιοδικό οι δραστηριότητες 10 ολόκληρων ετών. Γι' αυτό και σας παραθέτουμε δειγματολογικά και τυχαία κάποιες μόνο από αυτές. Το περιοδικό αυτό θα το βρείτε αναρτημένο στην ιστοσελίδα του σχολείου του στο Facebook. Το περιοδικό χωρίζεται σε 5 ενότητες. Την εισαγωγή, όπου αναφέρονται κάποια στοιχεία και στατιστικές γενικά για τα ΣΔΕ και ειδικότερα για το δικό μας σχολείο. Επίσης, προλογίζουν το περιοδικό ο ΝΙ και ο πρώην διευθυντής τους. Τέλος, στην ενότητα αυτή μπορείτε να δείτε το προσωπικό του ΣΔΕ ΣΕΡΟ και Ροδόπολης. Στη δεύτερη ενότητα που έχει τίτλο «Άνοιγμα προς την κοινωνία» αναφέρονται κάποια ευρωπαϊκά προγράμματα στα οποία συμμετείχε το σχολείο. Η συνεργασία του με διάφορους τοπικούς φορείς, όπως το Λαϊκό Πανεπιστήμιο και γενικά η παρουσία του ΣΔΕ στα κοινωνικά και πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής. Στην τρίτη ενότητα παρατίθενται στοιχεία για τα σχέδια δράσης και τα εργαστήρια που πραγματοποιούνται κάθε χρόνο στο ΣΔΕ. Δυστυχώς, λόγω περιορισμού του χώρου, διαλέξαμε κάποιες μόνο από τις εκατοντάδες φωτογραφίες και τίτλους που είχαμε στη διάθεσή μας. Στην τέταρτη ενότητα που τιτλοφορείται «Δημοσιογραφικές ανησυχίες» υπάρχουν οι συνεντεύξεις που πήραμε από απόφοιτους παλιωτέρων ετών, τις οποίες μοιράστηκαν μαζί μας εμπειρίες και αναμνήσεις σε μια πολύ ωραία βραδιά σε καφέ της πόλης. Επίσης, μας παροχώρησαν συνέντευξη και ο διευθυντής του ΔΕ, ο κ. Τολβέλης, καθώς επίσης και η υπεύθυνη του παραδείγματος του Ροδόπολης, η κυρία Σταυρούλα Σιμεωνίδη. Στην τελευταία ενότητα υπάρχουν φωτογραφίες από επισκέψεις, εκδηλώσεις και εκδρομές που πραγματοποιήσει το σχολείο αυτά τα 10 χρόνια, καθώς επίσης και ένα λεπτομερές ημερολόγιο των φωτεινών των φετινών μας δραστηριοτήτων. Το περιοδικό μας τελείωσε με τα στοιχεία επικοινωνίας των 2 ΣΔΕ και με ονόματα που συμμετοχόντων στην ομάδα του project, που εργάστηκε και τη δημιουργία του ηλεκτρονικού αυτού πονήματος. Ευχαριστούμε πολύ όλους όσους συνέβαλαν στην προσπάθειά μας και εσάς και την προσοχή σας. Καλό καλοκαίρι.